Στο ίδιο τραγικό έργο θεατές βρέθηκαν το πρωί κάτοικοι στον προφήτη Ηλία. Κατσίκαροι έπνιξαν το ποταμό με τα λίμματα να καταλήγουν στη θάλασσα. Ήταν ολόμαυρο το ποτάμι και κατέβαινε κάτω με τόσο νερό που έχει. Οι αρμόδιοι δεν κάνουν τη δουλειά τους. Μόνο το μηνιάτικο κοιτάζουν. Τίποτα άλλο. Περιφέρεια τίποτα. Ο Δήμος, πήγαμε και στο Δήμο, τίποτα. Κάθε φορά που δούνε το καιρό και βρέξει πολύ και κατεβάζει πολλά νερά, ρίχνουν τα λίμματά τους του Λεωργίου στο ποταμό και δυστυχώς καταστρέφει το περιβάλλον. Αυτοί ξέρουν, είναι πονηροί και ξέρουν ότι όταν κατεβάζει πολλά νερό ο ποταμός, θα ρίχνουν και μέχρι να πάρουμε τηλέφωνο, να έρθουν οι αρμόδιοι να το δούνε, δυστυχώς καθαρίζει ο ποταμός. Αλλά δυστυχώς αυτά τα λίμματα πάνε στη θάλασσα. Ωραία, 7 το πρωί. Αυτές οι εικόνες αποτύπωσαν στο φωτογραφικό τους φακό δημότες, οι οποίοι διαμαρτύρονται για το φαινόμενο, το οποίο όπως λένε είναι συχνό στην ευρύτερη περιοχή. Αυτοί που τα κάνουν αυτά έχουν γίνει εξπερ, ξέρουν πότε βρέχει, πότε πρέπει να τα ρίξουν και εμείς πρέπει να γίνουμε μάγισσες να τους κυνηγάμε. Τουλάχιστον αφού τους βλέπουμε, ας φροντίσουν οι υπηρεσίες. Όταν τους παίρνουμε ένα τηλέφωνο, να είναι γρήγορα παρόντες για να δούνε τι θα γίνει με αυτό το πρόβλημα. Διότι βλέπουμε ότι επιδεινώνεται. Δημότες υποστηρίζουν ότι γίνονται μπαλάκι μεταξύ των υπηρεσιών και αυτό που ζητούν είναι η διενέργεια αυστηρών ελέγχων ώστε να μπει ένα τέλος στην υποβάθμιση του περιβάλλοντος. Παίρνουμε τηλέφωνο την αστυνομία και σήμερα το πρωί την είπα εγώ ίδιος. Και λέει δεν είμαστε υπεύθυνοι. Λέει ποιο είναι υπεύθυνο, λέει οι άλλες υπηρεσίες. Οι άλλες υπηρεσίες μας λένε το ίδιο. Λέει ναι, δεν είμαι σίγουρος να πληρώνει, λέει κιόλας. Αν δεν είσαι σίγουρος να πληρώνει, λέει θα πληρώσει 100 ευρώ να σε κάνει καταγγελία τη στιγμή που μολύνει το περιβάλλον. Έτσι, η ανώνυμη καταγγελία τη στιγμή που θα έρθει επιτόπου εκεί το δεις. Δεν παίζει σημασία αυτό. Με τα κινητά λοιπόν ό,τι πήραμε και ό,τι δείξαμε, αυτό ό,τι προλάβαμε να πάρουμε, αλλά δυστυχώς αυτό γίνεται συνέχεια.